Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μπάρες με ινδοκάριδο. Θα τους βάλουμε και σοκολάτα, θα γίνει τέλεια. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε 100 γραμμάρια νερό. ...200 γραμμάρια ζάχαρη, λίγο αλάτι, και μία καλή κουταλιά γλυκόζη. Θα ανάψουμε τη φωτιά μας, ανακατεύουμε. Κανονικά πρέπει να γίνει σε κατσαρόλα, εγώ σας το κάνω στο τηγάνι για να μπορέσετε να δείτε όλη τη διαδικασία σωστά. Έτσι, ανακατεύουμε και εφόσον έχει πάρει βρασμός, χαμηλώνουμε πάρα πολύ. Βλέπετε, πολύ χαμηλά. Αν έχετε ηλεκτρική κουζίνα θα το βάλετε στο 1, στο 2. Λοιπόν, έτσι θα το αφήσετε τουλάχιστον για 10 λεπτά. Ανακατεύουμε που και που. Θα δείτε, θα αλλάξει λίγο χρώμα η καραμέλα και θα αρχίσει να κάνει μεγάλες φουσκάλες. Από εκεί θα καταλάβετε ότι είναι έτοιμο. Δεν μας ενδιαφέρει πολύ η θερμοκρασία, γι' αυτό και δεν σας λέω θερμόμετρο και θερμοκρασία. Εντάξει. Βλέπετε, έχει αρχίσει και αφρίζει. Σημαίνει ότι είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα ρίξουμε 50 γραμμάρια βούτυρο. 2 βανίλιες, 2 ανακατέψουμε να λιώσει το βούτυρο, προσέξτε, έχω βάλει βούτυρο αγελάδος, δεν έχω βάλει μαργαρίνη. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά. Ανακατεύουμε. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας κάνει κρυσταλάκια, μην το φοβηθείτε, για το που θα πάρει θερμοκρασία θα λιώσουν κατευθείαν. Βλέπετε, έχει αρχίσει και βράζει, δεν υπάρχουν πριν κρυσταλάκια, δεν υπάρχει τίποτα, έχει καθαρίσει το μείγμα μας. Και εδώ έχουμε 200 γραμμάρια ινδική καρύδα. Την οποία θα την ρίξουμε μέσα. Όχι όλοι μαζί. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αντικολλητικό σκεύος. Εντάξει, χαμηλή φωτιά και χρόνο να φύγει η υγρασία. Και θα μεταφέρουμε το μείγμα μας σε ένα ταψάγι για να τα αφήσουμε να κρυώσει. Θα το απλώσουμε λιγάκι. Και θα το αφήσουμε τουλάχιστον 20 λεπτά να κρυώσει. Λοιπόν, εφόσον το αφήσαμε και κρύωσε λιγάκι, θα πάρετε ένα κουπάτ
θα πάρετε λίγο από το μείγμα. Θα το πιέσετε. Θα το ξεκολλήσετε και θα το αφήσετε πάνω σε λαδόκολλα να στεγνώσει και να σφίξει. Εντάξει. Να σας δείξω άλλο ένα. Θα πάρετε ένα μέρος και θα αρχίσετε να το πιέζετε. Επάνω σε λαδόκολλα το κάνω, για να μην έχω πρόβλημα με κόλλημα. Το παίρνω, το βάζω σε μία άλλη λαδόκολλα. Το πάχος το κανονίζετε όσο θέλετε εσείς. Λοιπόν, η πρώτη δόση είναι έτοιμη, βλέπετε, θα τα βάλω στο ψυγείο αυτά. Λοιπόν, από την ώρα που μπαίνει στο ψυγείο, αλλάζει το χρώμα του, έτσι, εγώ έχω κάνει και μία δεύτερη δόση, για να φτιάξω άλλο σχήμα που θέλω, βλέπετε, πλέον πλάθετε με το χέρι, εγώ σας δίνω ιδέες, μπορείτε να το κάνετε ό,τι σχήμα θέλετε, μπορείτε ακόμα να το κάνετε και καμπανούλες, έτσι, δηλαδή να το πάρετε στα χέρια σας, να το ζυμώσετε λιγάκι. Και να γίνει και καμπανούλα. Βλέπετε. Είμαι σίγουρος ότι αυτό θα σας λύσει τα χέρια σε θέμα βαφτίσεων, σε γλυκά που θέλετε να προσφέρετε, να μην σας λιώνουν. Έτσι, έχει το καλό ότι μπορείτε να τα περάσετε από σοκολάτα. Λοιπόν, θα τα βάλω στο ψυγείο και μόλις κρυώσουν καλά θα τα περάσω από σοκολάτα. Στο ψυγείο έχουν κρυώσει, εδώ έχω 400 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος, θα βάλουμε 20 γραμμάρια ηλιέλαιο και θα το λιώσουμε σε φούρνο μικροκυμάτων. Αν δεν έχετε φούρνο μικροκυμάτων μπορείτε να το λιώσετε σε μπεν μαρί. Και εφόσον άλλιωσε η σοκολάτα μας, αρχίζουμε και βουτάμε μέσα, πρώτο το κάτω μέρος.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.μαγειρικές-απολαύσεις.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!